Είναι κοντά μας η κυρία Θάλια Μπουσελάμ, η οποία είναι πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Παλαιού Φαλήρου, και ο κύριος Παναγόπουλος, ο οποίος είναι αναπληρωτής πρόεδρος της ΔΑΚΜΕ, του συνδικαλιστικού οργάνου, κύριε Παναγόπουλε, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Μάλιστα. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα. Είστε καλά? Καλά, εσείς? Χαμόγελα θέλω να βλέπω, ξέρετε γιατί? Γιατί το κλίμα στην αγορά, λέτε ότι οι δημοσιογράφοι το διαμορφώνουν, αλλά νομίζω ότι και το δικό σας χαμόγελο ή αντίστοιχα το μη χαμόγελο θα πει πολλά στους τηλεθεατές αυτή τη στιγμή. Κυρία Μπουσελάμ. Εμείς μονίμως χαμογελάμε. Έτσι. Και στο μαγαζί και παντού. Ήρθαμε στο Παλαιό Φάληρο να δούμε κάποια πλάνα από την αγορά. Ήρθαμε στο Παλαιό Φάληρο, κάναμε ρεπορτάζ. Ας δούμε τα πλάνα, παρακαλώ πολύ. Έτσι. Σε λίγο ο MasterChef εδώ στο στούντιο ετοιμάζει κάποια πράγματα για εσάς. Σε μια εκπομπή που γκαζώνει προς το τελείωμά της μέχρι τις 10. Ήρθαμε στην αγορά του Παλαιού Φαλήρου και αυτό που είδαμε, φίλες και φίλοι, ήταν ότι οι καταστηματάρχες είναι διατεθειμένοι να κάνουν προσφορές αυτή την περίοδο στον κόσμο. Βλέπουμε εδώ την κυρία Μπουσελάμ στο δικό της κατάστημα. Μια αγορά του Παλαιού Φαλήρου που την είδα εγώ πολύ ευαισθητοποιημένη στα θέματα της, των καταναλωτών. Πάρα πολύ ευαισθητοποιημένη. Αυτό τον τίτλο βάζω, κυρία Μπουσελάμ. Ότι έχετε συνειδητοποιήσει τα προβλήματα των καταναλωτών και θέλετε να βοηθήσετε όσο μπορείτε περισσότερο να βγούμε όλοι μαζί από την κρίση. Αυτό ακριβώς κάνουμε, με προσφορές σχεδόν όλο το χρόνο. Πάρα πολλά καταστήματα έχουν προσφορές ζητώντας άδεια όλο το χρόνο. Με πάρα πολύ καλές τιμές, με μεγάλες ευκολίες στις πελάτησες. Έτσι. Διότι μην ξεχνάμε όλοι ότι οι πελάτησές μας είναι πελάτησες πολλών χρόνων, οπότε υπάρχει μια γνωριμία, μια φιλική σχέση μεταξύ μας και σαφώς μπορούμε και κάνουμε και πολύ καλές τιμές και πολύ καλές προσφορές στις πελάτησές μας. Προσφορές, δηλαδή ποικιλοτρόπως. Αυτή την περίοδο δηλαδή ουσιαστικά κάνετε μια γενναία έκπτωση στον υποψήφιο πελάτη, στον καταναλωτή. Βεβαιότατα. Έτσι. Βεβαιότατα. Όχι μόνο αυτό, και τη βοηθάμε και οικονομικά, και να μην έχει τα χρήματα όλα και να μας τα δώσει σε δύο δόσεις, σε τρεις δόσεις, με τις κάρτες, με το λόγο.